τα χρόνια σε πολύ έτοιμα μέταλλα, πετρέλαια κλπ. Καλά δεν τρέπετε στους αντίθεσης εδώ πέρα. Σε παρακαλώ, πάτε. Και τι έχεις εσύ? Μη μιλάς. Μη μιλάς. Σας έχει πει που τους ορκίζει ο Σόρας. Ναι, θα κάτσεις να το ακούσεις κι εσύ. Θα κάτσεις. Έχετε δει στο ίντερνετ. Θα καθίσεις τα... Το όνομα του Δία. Ακούς, πάτε. Ο Δίας τι ήτανε? Επειδή δεν ήταν Εβραίος, ο Δίας σε πειράζει. Πέτα, πάτε. Να μην μιλήσω. Είσαι σοβαρός. Πάτε. Ένα δευτερόλεπτο μπορείτε να με ακούσετε. Σας βλέπετε έτσι. Δεν χρειάζεται να είναι άλλα. Σας βλέπαμε και εσάς. Είσαι στο χωριό. Μπορείς. Εσύ είσαι σε βάθος ενορία τώρα. Η ενορία είναι μετά τη γέφυρα, από εκεί μεριά. Γιατί δεν κάθεσαι? Στο ίντερνετ και δείτε ποιος είναι ο Σόρας. Εισαγγελέα έχεις. Εισαγγελέα έχεις, κύριε μου. Εισαγγελέα, μπορείτε να το φωνάσεις. Κεριά και λιβάνια. Εισαγγελέα, λύγεις και αυτά που πρεσβεύεις. Λύγεις τα κεριά και τα λιβάνια που πρεσβεύεις. Κάτσε να ακούσεις τον όρκο μου. Ελληνική σημαία, για πες τον όρκο σου. Αν τη μάθεις την ελληνική σημαία, κάτσε να τον ακούσεις. Θα βρεις κάτι. Κάτσε θρησκευτικό, κύριε μου. Θα βρεις κάτι θρησκευτικό, θα χρεώνουμε ένα δισεκατομμύριο κάθε μήνα να παίρνει το μισθό του. Τι μας όλους προσκυνάς. Τι μας όλους προσκυνάς. Για πες τα όλα τα πιανού έχουν υπογραφεί από κάτω, γιατί δεν το δείχνεις. Όλα, εδώ τα πιάνουν τα αγγελέα. Μπορείς να τα πείσεις. Μπορείς να τα πείσεις. Σε προσκαλώ. Να μου πεις. Εδώ αυτά πρέπει να τα προσβάλλεις. Ποιος μου είπε λαμογιό. Εγώ. Πες βαλέτα. Εγώ. Κάτσε, έλα, Αστικία σου μοστό. Όλα αυτά στην ομιά τώρα. Σε ξέχω. Είμαι μέσα εδώ, όλα στην αστυνομία. Όλα στην αστυνομία. Δεν θα ανοίξουν τα επαγγέλματα. Θα γίνουν παπάς από όλα. Όλοι θα ανοίξουν τα επαγγέλματα. Όχι, θα έρθει και ο εισαγγελέας. Άκουσε να δεις. Πρέπει να έχεις στοιχεία για να κατηγορείς κάποιον. Μπήκες εδώ μέσα και νομίζεις ότι όλοι αυτοί είναι στο πίμνιό σου και είναι πρόβατα. Συγγνώμη, μιλάω εγώ και μετά εσύ. Δεν σε κουμπάει, δεν σε κουμπάει, δεν σε ακούμπησε, δεν είναι μπροστά σου. Το μάγκα και το ψαριστά σου δεν θα το πάει. Θα μιλάς όμορφα και με στοιχεία. Δεν θα αφήνεις να δεν έρθει όμως εδώ. Δεν σε ακούμπησε, βλέπεις ότι θα ακούμπησε κανείς. Ιστορία εδώ μέσα και δεν μπορείς να έρθεις εδώ πέρα και να φέρεις το θέμα. Σε παρακαλώ. Άισε της ενορίας. Εσύ ποιος ξέρεις. Ποιος νομίζεις ο κόσμος μαθαίνει. Σε παρακαλώ. Τους είδατε όλους αυτούς εδώ Τον είδες! Βλέπετε και ακολουθείτε ακόμα να κάθεστε εδώ. Σώσε μας! Ους! Σώσε μας! Γιατί δεν έχεις, έχει εκκλησία πλησίωση. Γιατί δεν πες πάσα να την εκκλησία. Κοίτα πας είναι. Είναι σόγα προς τη μέλισσα. Ό,τι σπίτι κάνανε οι κρυστάφοι. Και εμείς οι μαλάκες χρειαζόμαστε ένα δισεκατομμύριο κάτι. Από εσάς. Τελείωσε, το είδατε μόνοι σας. Έχεις περίπτωση τρισεκατομμύρια. Απάγαινε ρε παπά. Απάγαινε παπά. Διάβασε μας αυτό. Απάγαινε παπά. 3,5 εκατομμύρια έχει η εκκλησία σου. Γιατί δεν δίνει να σώσει τους Έλληνες. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Θα τα πάρει. Θα τα πάρει. Τι θέλει. Άστο να ρε καλά είναι αυτά. Βγαίνουν οι Εβραίοι, βγαίνουν οι Εβραίοι. Είμαστε κάθε μήνα λεφτά για να πείσουν. Γιατί εσύ είσαι χειρότερος από αυτούς. Παράταμε εσύ. Παράγια δεν θα κάνουν καΐτα. Που δεν σέβεται ούτε τους
ενημερώσει.